tasters! Contrary to popular belief, sometimes it does rain in Cyprus. Today, I'm in Isambellis Winery in the mountainous district of Nicosia, and I've come here to taste the premium range of their wines. Κυριάκο μου, να ξεκινήσουμε με το Sauvignon Blanc. Ναι. Λοιπόν, αρχίζοντας με το Sauvignon Blanc. Όπως ξέρουμε, το Sauvignon Blanc είναι μια λευκή ποικιλία με αρκετή οξύτητα. Τα περισσότερα όμως Sauvignon Blanc που κυκλοφορούν είναι φρέσκα, αρωματικά, φρούτι. Εμείς είπαμε όμως να κάνουμε μια αλλαγή στο Sauvignon Blanc. Έτσι το ζυμώνουμε και οριμάζει μετέπειτα σε ξύλινα βαρέλια για 6 μήνες περίπου. Έτσι περιμένουμε ένα χαρακτήρα καπνιστό, γι' αυτό και το ονομάσαμε φουμέ. Μάλιστα. Οπότε είναι το Sauvignon Blanc περνά από δρύνο βαρέλι και έτσι στρογγυλεύει, αποκτά... Ναι, εμπλουτίζεται ας πούμε με κάποια επιπλέον αρώματα και σώμα, αλλά και αρώματα από το ξύλο, όπως βανίγια, καπνό. Πάρα πολύ νόστιμο ο καπνός. Με τι θα το συνδύαζες αυτό το κρασί? Αν θα πηγαίναμε σε κρεατικό, καλύτερα έναν κοτόπουλο στα κάρβουνα ή και με λευκή σάλτσα. Αλλά κρέμ, με μανιταράκια. Το ίδιο και με μια πάστα αλλά κρέμ. Και αφού έχει και οξύτητα, μπορούμε να το συνδυάσουμε και με θαλασσινά, τηγανιτά όπως καλαμάρι και κάποια άλλα θαλασσινά όπως το σολομόν, με φρέσκα κρέμα, γαρίδες. Πάρα πολύ ωραία. Μια γαρίδο σαλάτα, τέλεια. Αυτή η ετικέτσα, εγώ πρώτη φορά τη βλέπω. Ναι, είναι καινούρια. Η συγκεκριμένη φιάλτη που δοκιμάσαμε είναι του 2017. Πρωτοκυκλοφόρησε το 2016. Οκ. Οπότε είναι από τις καινούργιες σας ετικέτσες. Ναι, ολοκαινούργια. Ήρθε η σειρά να πάμε στα κόκκινα μας, τα premium, τα οποία είναι μονοπικιλιακά. Το πρώτο που θα δοκιμάσουμε είναι 100% Cabernet Sauvignon, μετά το Shiraz και μετά το μαραθεύτικο. Αντίστοιχα τα ονόματα τους είναι Eas, Hector και Όμηρος. Πρόσφατα έγινε μια αλλαγή ανανέωση στις ετικέτες και στις μπουκάλες. Ναι, βλέπω ότι το σχήμα της μπουκάλας είναι εντελώς διαφορετικό και το σχέδιο της ετικέτας είναι εντελώς διαφορετικό. Πολύ, πολύ μοντέρνο, πολύ σύγχρονο. Αν θέλετε να δείξουμε και μια παγιά ετικέτα, να δείτε πώς ήταν και πού... Θυμούμε τις μπουκάλες σας ότι πάντα είχαν αυτόν το στυλ της ετικέτας. Ναι. Έτσι. Το μαραθεύτικο είναι το συγκεκριμένο. Ωραία. Ο Όμηρος που έχει γίνει πλέον αυτό. Άρα αρχίζοντας με το Cabernet Sauvignon, μια ποικιλία που όλοι γνωρίζουμε. Μια από τις κόκκινες ποικιλίες που έχει οξύτητα. Τανίνες. Έχει αρκετές τανίνες. Πικάντικα, πιπεράτα αρώματα. Με κύριο χαρακτηριστικό του Cabernet το λευκό το πιπέρι, η μέντα. Ας το δοκιμάσουμε. Πολύ πλούσιο άρωμα. Τα συγκεκριμένα τα μονοπικιλιακά αυτά οριμάζουν σε δρύνα βαρέλια, γαλλικά δρύνα βαρέλια για 14 μήνες. 14 μήνες και τα τρία το κάθε ένα. Και τα τρία, ναι, το κάθε ένα ξεχωριστά. Okay. Το χρώμα είναι υπέροχο. Είναι πλούσιο βαθύ χρώμα. Πολύ πολύ βαθύ χρώμα, βασιλικό πορφυρό χρώμα και αρώματα κόκκινα φρούτα. Και τα αρώματα μέντας, ευκάλυπτου κυριαρχούν. Ναι. Και πλούσιο στο στόμα. Ναι. Είναι κρασί που νομίζω θέλει να το ταιριάξεις με κρέας, γιατί
Έχει σώμα, έχει τανίνες. Με νομίζω κρέας, ότι... ναι, λιπαρών, κόκκινο λιπαρών κρέας. Ας πούμε κάτι κυπριακό θα μπορούσαμε να το συνδυάσουμε με κλέφτικο, για παράδειγμα. Κλέφτικο. Πάρα πολύ ωραίο, ναι. Διότι είναι κρέας πικάντικο, μπαίνει στο φούρνο για πάρα πολλές ώρες, μαλακώνει, αλλά πλούσιο, λιπαρό, πικάντικο αρνάκι, τέλειο. Σειράν έχει τώρα το Shiraz, έκτο, που πάλι όλοι γνωρίζουμε την διεθνή αυτή ποικιλία. Η διαφορά με το Cabernet είναι ότι σε σχέση με τα αρώματα του, στο Shiraz κυριαρχούν πιο γλυκά σε εισαγωγικά αρώματα που θυμίζουν σοκολάτα, αλλά εμπλέκονται όμως μέσα και κάποια πικάντικα αρώματα λόγω παλαίωσης βαρέλι. Το Shiraz είναι από τις αγαπημένες μου ποικιλίες, διότι μου αρέσει το πικάντικο φαγητό. Βρίσκω πάντα ότι αν ας πούμε το ταιριάξω με steak, θέλω πάντα να είναι με σάλτσα πιπεριού. Δεν έχει τόση οξύτητα όσο έναν Cabernet. Ναι, αυτό θα μπορούσα να το πιω και χωρίς φαγητό, αν ήθελα πιο εύκολα, ακόμα και αν δεν ήθελα να το σερβίρω με φαγητό, θα μπορούσα εύκολα να το πιω και μόνο του. Πολύ και με κάποια τυριά. Με τι τυριά θα το συνδυάζεις? Με πίπερα τα τυριά σκληρά, τύπου παρμεζάνας. Πικάντικα, ναι. Ασιάκο ίσως, ακόμα και έναν πολύ ώριμο τσέταρ. Ναι. Ωραία, σειρά έχει τώρα το μαρατεύτικο, μια τοπική κυπριακή ποικιλία. Σε άλλα μέρη ίσως ακούσετε την ποικιλία αυτή να την ονομάζουν βαμβακάδα, στην περιοχή Πιτσιδιάς. Το συγκεκριμένο μαρατεύτικο που κάνουμε εμείς είναι από επιλεγμένους αμπελώνες, single vineyards, στην περιοχή της Πάφου. Έτσι τα σταφύλια είναι επιλεγμένα. Τώρα, σε σύγκριση με Cabernet και Shiraz, το μαρατεύτικο είναι κάπου ενδιάμεσο, κάτι εντελώς διαφορετικό και από τα δύο. Συνδυάζει και τα δύο, συνδυάζει και την οξύτητα του Cabernet μαζί με τα spicy, τα πικάντικα αρώματα, αλλά και τα παχαρικά και τα γλυκά σε εισαγωγικά αρώματα του Shiraz. Αυτοί οι αμπελώνες στην Πάφο είναι σχετικά μεγάλη σε ηλικία, γύρω στα 20-25 χρονών. Είναι μεγάλη ηλικία για έναν αμπέλι. Αυτό σίγουρα επηρεάζει την παραγωγικότητα και όσο πιο λίγο σταφύλιν παράγει έναν αμπέλι, τόσο πιο πλούσιο είναι το κρασί. Αυτό νομίζω είναι το αγαπημένο μου από τα 3 premium κόκκινα κρασιά. Είναι όντως φρουτώδες, πλούσιο, αλλά με πιο ήρεμες τανίνες. Έτσι μπορούμε να το συνδυάσουμε με έναν κόκκινο, πλούσιο καπνιστό steak. Οτιδήποτε έχει να κάνει με βοδινό, ψητό βοδινό ή φιλέτσο και παϊδάκι αρνιού, που είναι η αδυναμία μου στα κάρβουνα. Το χρώμα είναι πλούσιο, είναι σαν σκουρόχρωμο ρουμπίνι. Στην υγεία σου. Στην υγεία σου.
Hi tasters! I've had as much fun editing this video as I did visiting the winery. Isambellis is a lovely winery, amazing wines, great people. Guys, if you've enjoyed the video, give me a thumbs up. Make sure you share the video with a friend. If you have any comments about any of these wines, or if you have a favorite red wine, please let us know in the comment section below. If you haven't already, please subscribe, and I'll see you in the next video.